Ασένα τι τρώει. Το μην τρώει. Ανέβασαμε πάνω. Τι να του κάνω, ας φάει τώρα ψωμί, να. Ωραία, σκάσε. Puerco. Θα κάσω κι εγώ πάλι. Γυρνάμε Ελά, πρώτα. δεν έχεις μάθει τρόπους. Negro pero. Είπαμε ένα πέστημα χωράκι. Όχι έτσι. Negro pero. Θέλω να βάλω και ένα χείρι, είναι και μεγάλο εδώ πέρα. Ρόζα, όλο τρως. Ο άλλος εκεί. Τώρα Κολλημένος εκεί με θα την κολλήσει. Θα μπάλα. πάρει το θάρρος και θα πάει να κολλήσει εκεί. Από πίσω συνέχεια. Για ένα κόλλημα. Ένα κόλλημα. Η Ρόζα προχωράει, τρώει, παιδιά. Έλα με, κοιτάξτε. δουλειά του. Αυτή τον περάσει κανονικότητα. Την προετοιμάζει. Τι να σε βγαρώσουμε. Το παιδί, Παναγία της. Ρόζα, φτάνει φαΐ μωρή, φτάνει φαΐ μωρή, φτάνει. Νικά! Θα του ρίξατε κι άλλο τον τόπο. Pero negro.